Γαλιανίτικο. Αναφέρεται και ως διπλό. Η ρυθμική του αγωγή είναι 4/4, που σημαίνει πως χορεύεται ως ομάλ μεν, αλλά η χορευτική του ταυτότητα δεχνητή. Παρακαλώ πολύ λίγο ησυχία. Οι Γαλιανοί πρώτης και δεύτερης γενιάς με αυτόν τον τρόπο χόρευαν τα τεσσάρια, δηλαδή το χορό στα 3. Θα χορευτεί ακρεφνώς με καϊτέ και στίχους από τη συγκεκριμένη περιοχή. Στη συνέχεια από παν και κα χορός. Από παν και κα ή από κάθε κι αν είναι η κανονική ονομασία του χορού, ο οποίος επικράτησε να αναφέρεται ως τυκνονών της ματσούκας. Μάνα πολλών χορών που χορευόταν σε μονή μορφή από όλους τους ματσουκάτες πρώτης και δεύτερης γενιάς. Για να κατέχετε, το ονομάζουμε και ως χαψικέτο. Αναφερόμαστε στο γρήγορο μονό της ματσούκας με καϊτέδες από τις προαναφερθείς